πρόεδρος της ομάδας εδώ που θα... Που θα πετάξει. Όχι, πάνω μας θα προσδιοριστεί. Όχι, δεν προσδιορίζει. Στα φρένια τα οποία είναι το πάνω μέρος του ποδοσφαίριου, έτσι, με πάνω μεριά και τα δύο μοιάζοντας τα μένουν τα φρένα και το βγάζω, εντάξει. Τα αφήνω τώρα. Οπότε seat belts είμαστε εντάξει και οι ζώνες είναι σφαλωμένες και τα τύπα είναι σφαλωμένα. Door, close and lock, starting engine, fuel selector box, left, right και mode, άρα παίρνω κάποιον για τις δύο δεξαμένες, εντάξει. Avionics off. Ο γενικός διακόπτης που δεν βγάζουμε στα σειρμάτους και τα όλα το GPS είναι και τα σειρμάτους του GPS βασικά είναι off. Εντάξει. Control lock δεν έχω πληρωμένα τα χειριστήριά μου. Εντάξει. Mixer full reach, δεν είναι παροχή του καυσίμου. Πιέζω μέσα αυτό το κουμπάκι, το σπρώχνω και του δίνω παροχή καυσίμου στον κινητήρα. Το carburetor heat είναι αυτός ο λογής ο οποίος όταν είναι εδώ δίνει ζεστό αέρα στο καρμπουρατέρ. Όταν είναι μέσα δεν δίνει ζεστό αέρα στο καρμπουρατέρ. Το θέλω για την κίνηση μόνο ή όχι, είναι γενικά και για την κίνηση. Primer lock, έχω μια σύνδεση εδώ η οποία δεν πρέπει να ρωτήσει. Το beacon, ο φάρος που αναποδίνει το φωτάκι να είναι στο on και magneto shift start. Σε κάνω την περιοχή του προβέρα, δεν υπάρχει κάποιος κοντά μου. Βάζουμε power, start, πάμε το black, είναι ηλεκτρικά. Ναι, κοίταξε τα, φτερά και τα ανεβάνω. Εντάξει, βλέπω ότι δουλεύουν τα flaps. Τώρα αυτό έχω βάλει flaps που λέει αύριο. Και βάζουμε όλοι ακουστικά, και τα όλα. Θα το καλημέρα και πάλι θα έχουμε κάνει το δικό. Όπως κάνει και η καμπάνια και θα κάνουμε το μετάδρομο. Θα γυρίσουμε έτσι και να τα αναγράψουμε. Σήμερα 125. Εδώ θα κάνουμε το δοκιμένμα. Άρα πάρει το exit. Αέρα, σπρώχνει αέρα και προχωρούμε. Τσάρλι, έτοιμα για απογείωση, πρώτο σημείο χολαργό 2,5. Τσάρλι, ηλεκτρος απογείωση, χολαργό 2,5.